Πάμε ξανά στο Χάρη, καθώς βρίσκεται στην ΑΜΚΕΙ εσείς με την κυρία Λοβάρη, γιατί μιλήσαμε βέβαια για νέα προγράμματα, για ενδυνάμωση γυναικών στην εργασία, για ανθεκτικότητα στην εργασία και πώς διαχειριζόμαστε το στρες. Χάρη. Ακριβώς όπως τα λέτε και εμείς θα συμφωνήσουμε εν μέρει. Δεν ξέρω, έχει πολλά να πει φυσικά και η κυρία Λοβάρη, η οποία είναι κοινωνική λειτουργός συντονίστρια του Δικτύου Υπηρεσιών Connect Θεσσαλονίκη. Και αν είναι εύκολο να πάρετε πίσω, γιατί έπεσε η επιστροφή της, να της ξανατηλεφωνήσετε. Λοιπόν, κυρία Λοβάρη, ακούσαμε νωρίτερα την συζήτηση, την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση στο στούντιο και εκεί θα θέλαμε να επικεντρωθούμε και εμείς. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, τι ανάγκες υπάρχουν στην αγορά εργασίας και πού στρέφετε τους ανθρώπους που τους προσφέρετε ψυχοκοινωνική υποστήριξη. Σε ποιους επαγγελματικούς δηλαδή διάβλους. Καλημέρα και από μένα. Συγχωρείτε. Πείτε μας, ναι. Ναι, σας ακούω, ναι, ευχαριστώ. Ουσιαστικά ο φορέας μας, η ΕΣΥΣ, έχει δημιουργήσει ένα δίκτυο υπηρεσιών προκειμένου να εντοπίσει τις ανάγκες όλων των ωφελούμενων και να μπορεί να τους... Λίγο δύσκολο με την επιστροφή. Θα είναι λίγο δύσκολο, δεν πειράζει να το συνηθίσετε. Έτσι είναι η τηλεόραση. Θα βγάλει, Χάρη, δεν πειράζει. Δεν θα ρωτήσω και πολλά. Δεν πειράζει, να διευκολύνουμε την κυρία Λοβάρη. Βγάλτε το ακουστικό αν σας ενοχλεί. Ευχαριστώ. Βγάλτε το ακουστικό, βγάλτε για να μην σας δημιουργήσουμε περαιτέρω πρόβλημα. Λοιπόν, ποια είναι η συνήθις διαδικασία και πού στρέφεται περίπου ο κόσμος επαγγελματικά που σας ζητά να τον βοηθήσετε? Ωραία. Εμείς έχουμε δημιουργήσει ένα δίκτυο υπηρεσιών ψυχικής υγείας, έτσι ώστε αφού γνωρίσουμε τον άνθρωπο που επισκέπτεται τις υπηρεσίες μας, κάποια από τις υπηρεσίες του δικτύου μας, να εντοπίσουμε τις προσωπικές ανάγκες του και να διαμορφώσουμε ένα εξατομικευμένο πλάνο, στο οποίο, σύμφωνα με το οποίο, με τις ανάγκες δηλαδή του κάθε ανθρώπου, θα μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε να τον κατευθύνουμε στην αγορά εργασίας. Η εξίσωση όμως έχει πάρα πολλά κομμάτια, έτσι, για να ολοκληρωθεί. Έχει να κάνει με το κοινωνικό στάτους του ενδιαφερόμενου, έχει να κάνει με τις γνώσεις και τις δεξιότητες που διαθέτει, έχει να κάνει με την οικογενειακή του κατάσταση, με την οικονομική του κατάσταση. Όλα αυτά λοιπόν συνηγορούν στο να λυθεί, να μην λυθεί η εξίσωση εύκολα. Ακριβώς. Γι' αυτό ακριβώς θέλουμε να φτιάξουμε εξατομικευμένο πλάνο, ανάλογα με το εκπαιδευτικό επίπεδο του καθενός, ανάλογα με τις επιθυμίες του, με τις ανάγκες του. Δηλαδή, αυτό το στόχο έχει και η καμπάνια, την οποία θα ξεκινήσουμε από αύριο. Συνήθως, σε τι ειδικότητες στρέφεται ο κόσμος που έρχεται σε εσάς? Θέλω να πω, σε χειρονακτική εργασία, σε δεξιότητες που έχουν να κάνουν με την πληροφορική, σε δεξιότητες που έχουν να κάνουν με τον τουρισμό, με το περιβάλλον. Θα σας πει περισσότερο γι' αυτά η κυρία Κικοπούλη, που είναι εργασιακή σύμβουλος, η οποία κάνει το πλάνο με τους ενδιαφερόμενους. Ωστόσο, επειδή εμείς είμαστε κέντρα πρόληψης, λειτουργούμε κέντρα πρόληψης στη Θεσσαλονίκη, τα οποία στοχεύουν στην ενδυνάμωση των ανθρώπων που μας επισκέπτονται, μας ενδιαφέρει περισσότερο να ενδυναμώσουμε τους ανθρώπους έτσι ώστε να μπορούν να αναζητήσουν μια εργασία, οποιαδήποτε εργασία. Άρα ο πρώτος θεμέλιος λίθος για την αλλαγή σελίδας και την αλλαγή του τρόπου αντιμετώπισης των δυσκολιών της ζωής είναι η ενδυνάμωση, η ψυχική ενδυνάμωση. Το πώς δηλαδή οι νουθεσίες σας θα αναδημιουργήσουν και θα αναβαπτίσουν έναν άνθρωπο. Ουσιαστικά, εμείς θέλουμε να αναδείξουμε τα αποθέματα και τα δυνατά σημεία του κάθε ανθρώπου, να τα ενισχύσουμε αυτά, να βοηθήσουμε στο να καλύψει κάποια τυχόν ελλείμματα που μπορεί να έχει, είτε εκπαιδευτικά είτε προσωπικά, έτσι ώστε να τον εντάξουμε και πάλι στην αγορά εργασίας. Σας ευχαριστούμε θερμά. Νομίζω ότι πήραμε μία γεύση. Πολύ ωραία. Όχι, ήταν έτσι, ακριβώς. Λίγα και ουσιαστικά με την έννοια, Χάρη. Θα συνεχίσω να επιμένω ότι σε όλη αυτή τη διαδικασία η ψυχοκοινωνική υποστήριξη είναι το α και το ω για να κάνουμε την αλλαγή που χρειαζόμαστε στη ζωή μας, όποια και αν είναι αυτή. Και η ανθεκτικότητα που συζητήσαμε, σας ευχαριστούμε πολύ. Σε πολύ λίγο βέβαια θα είμαστε ξανά μαζί, καθώς